Συνήθως παίζει ο Φουστέρ και να πάει αριστερά ο Φουστέρ, ο οποίος συνήθως δραστηριοποιείται δεξιά. Τσίμο Ναβάρο, Περώνε το 1-2. Τσίμο Ναβάρο, Κάρολ Ράγιο, 1-0 στο 13. Άνοιξαν την άμυνα του Ολυμπιακού με ποδόσφαιρο. Με ωραίο ποδόσφαιρο, με συγκεκριμένο ποδόσφαιρο, με πάσες στο σωστό χρόνο, με σωστή δύναμη, ακριβίας, που διάνοιξαν ένα δρόμο προς τη δόξα. Και αν προηγουμένως τους σταμάτησε ο Κάρολ, αυτή τη φορά πάλι σε πρώτο χρόνο ο Βορειοϊρλανδός έκανε τη δουλειά, ήρθε όμως ο Ράγιο και πέταξε την μπάλα στα δίχτυα. Δείτε σε επανάληψη το 1-2 που παίζουν ο Περώνε με τον Τσίμο. Ακολούθησε ο Ράγιος. Αστέρας Τρίπολης, Ολυμπιακός 1-0 στο 13. Ένα τελείωμα πάνω και από το τάκλινγκ απελπισίας του Κώστα Μανολά. Αμπντούν. Μπροστά στον Τσαμπούρη έρχεται η σέντρα. 1-1, Δαβίδ Φουστέρ στο 42. Ο άνθρωπος των μεγάλων γκολ του Ολυμπιακού χτυπάει και φέτος. Πέρυσι ήταν αυτός που στο 119 έβαλε τον γκολ της κατάκτησης του τροπαίου. Τώρα στο 42 είναι αυτός που φέρνει τον Ολυμπιακό στην ισορροπία απέναντι στον Αστέρα. Τι λες, Ανδρέα? Και είναι η αλλαγή στρατηγικής, η αλλαγή τακτικής που έκανε ο Μίτσελ. Φέρνοντας στο μέσον του πρώτου μέρους της παράτασης. Ο Πίνο προς τα έξω για να μην σηκωθεί ο Σανκαρέ. 2-1. Ράφικ Τζεμπούρ στο rebound μετά την απόκρουση του Φούλοπ. Ο Ολυμπιακός κάνει την ανατροπή στο 98. Με τον άνθρωπο που ήρθε ακριβώς για να κάνει αυτή τη δουλειά από τον πάγκο. Του Αστέρα. εδώ κάνει τη δουλειά κατά το ίμιση ο Φουστέρ παίρνοντας την κεφαλιά. Το σουτ μάλλον. Και έρχεται με το σουτ ο Τζεμπούρ. Ναι. Τα κάνει το 2. Η μπάλα είναι στημένη στα 11 μέτρα Στο και είναι στημένη 119. υπέρ του Ολυμπιακού. Στο 119. Και πάει ο Αμπντούν για τη δόξα του σκόρερ. Ο κόσμος, όπως μας λέει και ο Δημήτρης Φιλιόπουλος, το ακούμε και εμείς, φωνάζει το όνομα του Ιμπαγάσα. Εκτελεί ο Αμπντούν 3-1. Game over. Ο Ολυμπιακός είναι ο νικητής. Αυτό που δεν έγινε μερικά λεπτά πριν, όταν ο Τσίμο Ναβάρο